Αν τυχόν σου λέει εγώ έτσι είμαι, μην προσπαθείς να τον καταλάβεις. Πάρ' το σαν spoiler. Έτσι θα μείνει. Και μη τυχόν σε ξεγελάει το εγώ είμαι ειλικρινής. Η ειλικρίνεια χωρίς ωριμότητα είναι απλώς αγένεια με άλλο όνομα. Και αυτά τα δεν είμαι έτοιμος για σχέση. Τα λένε αφού σε φύλανε 3 ώρες και σου κρατάνε το χέρι στα IKEA. Κοπελιά, δεν είναι σύγχυση. Είναι manual χειριστικότητας. Εσύ εκεί όμως να βλέπεις κόκκινα σημαίακια και να λες τι γλυκό. Δεν ήταν γλυκό. Ήταν σηματοδότης έκτακτης ανάγκης. Έχεις πέσει σε έφαινα πίστα και νομίζεις ότι παίζεις σε ρομαντική κομμεντή. Ξέρεις ποια είναι η αγαπημένη του φράση? Δεν θέλω να σε πληγώσω. Και μετά σου στέλνει αντίο με καρδούλα, λες και είναι Hallmark ψυχοπαθής. Δεν είναι το timing. Είναι ότι δεν ήσουν η προσωρινή του βολή. Μερικοί δεν θέλουν σχέση. Θέλουν hostel με room service. Και το πιο αστείο, κάνουν ghosting και μετά βλέπουν τα stories σου κάθε μέρα σαν να πληρώσαν συνδρομή. Μετά σου σκάει, τι κάνεις στις 2 το βράδυ. Τι να κάνω ρε Κωνσταντίνε, εδώ μαζεύω τα κομμάτια μου με πινέζες. Αν το ενδιαφέρον το εξαρτάται από το πόσο τον αγνοείς, τότε έχεις σχέση με γάτα, όχι με άντρα. Και μην μασάς με το εγώ δεν κάνω σχέσεις. Όταν εμφανιστεί η Κατερίνα με τα extensions και τον πατέρα με το beach house, θα κάνει. Εσύ όμως θα έχεις χάσει την αξιοπρέπειά σου στα σκουπίδια του WhatsApp. Δεν είναι ότι δεν σε θέλει αρκετά. Είναι ότι δεν ξέρει καν να θέλει. Οι άντρες που δεν ξέρουν τι θέλουν, ξέρουν πολύ καλά τι δεν αξίζουν. Και εσύ είσαι εκεί να τον σώζεις σαν να παίρνεις το Platinum Trophy. Αλλά κοπελιά, δεν είσαι κονσόλα. Είσαι limited edition, όχι χειριστήριο με μπαταρίες. Όταν σε αντιμετωπίζει σαν επιλογή, θυμήσου. Δεν είσαι plan B. Είσαι το upgrade που δεν έχει ξεκλειδώσει ακόμα. Αν ακόμη αναρωτιέσαι αν έκανες κάτι λάθος, το μόνο σου λάθος ήταν που τον πήρες στα σοβαρά.